καταγγελίες. Δεχόμαστε και το δασονομείο που αναφέρατε, είναι δασονομείο της υπηρεσίας μας και η υπηρεσία μου και εγώ ίδιος προσωπικά όσον αφορά αγροτικές φορές από ζώα. Επιλαμβανόμαστε του γεγονότος και ακολουθούμε την νόμιμη διαδικασία. Δηλαδή, καταθέτει ο παθών, καταθέτει ο καταγγελόμενος και το στέλνουμε στην εισαγγελία για το ποινικό κομμάτι του θέματος. Το οικονομικό κομμάτι είναι το διοικητικό πρόστιμο το οποίο επιβάλλουμε και εμείς και η αστυνομία. Το φαινόμενο δεν βλέπω να βελτιώνεται, η παραβατικότητα αυτή δηλαδή δεν έχει βελτιωθεί. Αυτά τα ζώα κάπου είναι, κάπου συγκεντρώνονται, κάπου σταυλίζονται. Αυτές οι εγκαταστάσεις έχουν νομιμότητα. Εάν υπάρχει νομιμότητα στη κτηνοτροφική εγκατάσταση να υπάρχει μέσα σε μια γεωργική περιοχή, έτσι, θα πρέπει να είναι τα ζώα εγκλεισμένα μέσα. Δεν μπορεί να τα βγάλεις έξω, απαγορεύεται. Στην υπόλοιπη Ελλάδα δεν έχουμε τέτοια φαινόμενα. Γιατί τα έχουμε εδώ στην Κρήτη? Αναρωτιόμαστε δηλαδή και εμείς στις υπηρεσίες που είμαστε, έτσι, γιατί υπάρχουν τόσα ζώα και δεν ξέρω, οι εγκαταστάσεις είναι νόμιμες όλες και πού είναι τα ζώα, είναι μέσα ή είναι όξω? Πρέπει να είναι μέσα, δεν μπορεί να το βγάλεις έξω, να το ταΐζεις έξω στην εξοχή. Πρέπει να είναι ο χώρος επιτρεπόμενος, πώς να το πω αλλιώς. Εσείς όταν πηγαίνετε και κάνετε την αυτοψία και εντοπίζετε αυτά τα ανεξέλεγκτα κοπάδια που δεν θα έπρεπε να σταυλίζονται εκτός εγκαταστάσεων μέσα σε χωράφια, κάνετε ως υπηρεσία κάποια αναφορά? Δεν το κάνουμε αυτό. Αυτό είναι εν γνώση των Δήμων. Έτσι. Οι κτηνοτροφικές δηλώσεις τις οποίες κάνει ο κάθε κτηνοτρόφος λέει και πού είναι η εγκατάστασή του. Έτσι. Δηλαδή ο οικείος Δήμος γνωρίζει ακριβώς ποιος είναι πού. Οι αρμόδιες υπηρεσίες της περιφέρειας επίσης γνωρίζουν. Εγώ δηλαδή, αν θα κάνω εγώ μια τέτοια αναφορά, είναι εκ του περισσού. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα βέβαια. Αν θα πρέπει εμείς να τους ενημερώνουμε ή δεν πρέπει. Δεν το έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Θα δούμε αν θα το κάνουμε. Δεν έχουμε και τέτοια οδηγία. Δεν έχουμε και τέτοια αρμοδιότητα. Εμείς κάνουμε επανειλημμένες μηνύσεις. Δεν πιάνουν τόπο όμως. Δεν είμαστε αγροτική υπηρεσία, είμαστε δασική υπηρεσία, έτσι. Σαφέστατα. Και κάνουμε και αυτό. Πολίτης ονόματι Αλέξανδρος Δασκαλάκης είχε προσέλθει προετών στην υπηρεσία με ομάδα κατοίκων Απεσοκαρίου, προκειμένου να διαμαρτυρηθούν για το φαινόμενο αυτό σαν εξέλεκτης βόησης. Να το καταθέσει, να το καταγγείλει αυτό εγγράφος. Τότε όταν είχε έρθει δεν έγινε τότε δεν έγινε κάτι τέτοιο που σας λέω. Ήτανε προφορικά μόνο? Προφορικά είχαν πει κάποια πράγματα. Γενικά στο κοινότητα Πεσοκαρίου δεν έχουμε πολλές κατογγελίες, μπορεί και καθόλου. Οι μαρτυρίες αναφέρουν ότι υπάρχουν ιδιαίτερες σχέσεις μεταξύ των κτηνοτρόφων και δασοφυλάκων και τα λοιπά, από ότι κάνουν τα στραβά μάτια. Έχουν φτάσει τέτοια Εγώ δεν μπορώ να δέχομαι τέτοια πράγματα και να μην κάνω κάτι. Θα είχα κάνει κάτι. Δεν έχω κάτι τέτοιο. Δεν έχω καταγγελία τέτοια. Δεν έχω αντιληφθεί τέτοιο γεγονός, διότι θα είχα κάνει και ενέργειες, έτσι. Πώς πρέπει να πάει και κάπου αλλού. Να το δούμε όλοι μαζί αυτό το πράγμα. Να το δούμε ομαδικά. Να παταχθεί βέβαια η παρανομία, δεν το συζητάμε, έτσι. Αυτός είναι ο σκοπός. Στο Δήμο Γόρτινος, στο Πεσοκάρι, πώς είναι η εικόνα που έχετε? Κοιτάξτε, πίεση υπάρχει πίεση, σίγουρα. Ό,τι και να κάνουμε πάντως, και όσες δικογραφίες και να κάνουμε, είχαμε φτάσει στον αριθμό 800 το χρόνο εδώ στη δικιά μου την υπηρεσία. 800 το χρόνο. Δεν γίνεται τίποτα. Μια δικογραφία η οποία μπορεί να πάει στο δικαστήριο μετά από 2-3 χρόνια. Ή μπορεί να παραγραφεί κάποια στιγμή. Τι άλλο μπορούμε εμείς να κάνουμε σε αυτό?